Devotion Challenges και είμαι σήμερα εδώ με τον Φάμπιο. Τζο. Μάγκες μου, θα σας δείξω κάποια παπουτσάκια και θέλω να μου πείτε πόσο περίπου κοστίζουν. Αν τα πετύχετε και είστε κοντά στις τιμές, θα κερδίσετε δώρα από τη Devotion. Θα σας ξεκινήσω με ένα πολύ εύκολο και πολυφορεμένο παπούτσι. Θέλω να μου πεις πόσο περίπου πιστεύεις ότι κάνει. 190-200, κάπου εκεί. 170. Έπεσες μέσα, είναι 200 ευρώ. Το άλλο παπούτσι είναι τα Moccas. 160. 500 με 600. Μπρο, είσαι φωτιά, τι γίνεται. Άμα βρεις και αυτό εδώ πέρα, θα σας δώσω δώρα από τη Devotion, ρε φίλε. 800 με 1200. 900. Σε έχει φάει λάχανο, φίλε. Εδώ πέρα ο μπρο τα έχει πει όλα σωστά. Τι γίνεται, είσαι sneakerhead. Ασχολείσαι με παπούτσια. Λίγο. Μάγκες μου, επειδή τα πήγατε πολύ καλά. Εγώ κυρίως. Εσύ κυρίως, όντως. Εσύ θα κερδίσεις τα anti-crease της Devotion. Ορίστε, αυτό εδώ πέρα είναι το δώρο σου. Ώστε να μην κάνουν τα παπούτσια σου cracking μπροστά. Και επειδή δεν μπορώ να σε αφήσω παρεπονωμένο, για να έχεις πάντα καθαρά τα χέρια σου, εδώ πέρα είναι το sanitizer της Devotion. Ευχαριστούμε.